Σήμερα θα αντιδράσω στο τραγούδι της Αντζελίνα Μάγκο, La Noia, που θα εκπροσωπήσει φέτος την Ιταλία στη Eurovision. Φοβάμαι με μαστιγώσει. Φαίνεται βαρεμένη. Μάλλον La Noia είναι η βαρεμάρα. Χωρίς να σημαίνει ότι το τραγούδι είναι βαρετό, είναι ενδιαφέρον μέχρι τώρα. Επίσης οι Ιταλοί το έχουν κάθε χρόνο αυτό να στέλνουν στα Ιταλικά το τραγούδι τους. Από πίσω έχει πιπεριές βέβαια, δεν ξέρω αν το La Noia έχει να κάνει με αυτό. Τι είναι αυτό από πίσω? Γιατί έχει έναν ηλικιωμένο. Princess είπε, είχε και αγγλικά μάλλον μέσα. Εντάξει, έχει ένα κολλητικό ρυθμό. Τώρα μπορώ να τραγουδήσω La Noia. La Noia. Και από κάτω το ζουν, πάντως χειροκροτάνε. Έρχεται κάτι μεγάλο, γι' αυτό επιβραδύνει. Έρχεται. Α, όχι, δεν ήρθε. Απλά το ρεφρέν, οκ. Πάντως έχει καλή φωνή, δηλαδή live τρέχει γύρω-γύρω, μια χαρά τραγουδάει. Οκ, σε βλέπω Ιταλία ότι θες να νικήσεις πάλι, γιατί αυτό είναι ένα τραγούδι που αφενός δεν είναι συνηθισμένο, αφετέρου δεν είναι και πάρα πολύ περίεργο έτσι ώστε να οδηγήσει το κοινό στο να μην το ψηφίσει. Δηλαδή είναι κάτι αρκετά ενδιαφέρον που πιστεύω θα κερδίσει την ψήφο του κοινού. Και η Ιταλία, όπως έχουμε δει στα προηγούμενα χρόνια, έχει την τάση να φτάνει στα top 5. Νομίζω ότι από αυτά που έχουμε ακούσει μέχρι τώρα, αυτό το τραγούδι έχει τη μεγαλύτερη πιθανότητα να κερδίσει και όχι μόνο και μόνο επειδή είναι Ιταλία. Είναι επειδή είναι κάτι νέο που είναι ασφαλές και για την Επιτροπή και για το televoting. Αυτό είναι το βίντεο για σήμερα. Ελπίζω να σας άρεσε. Αν σας άρεσε, πατήστε like. Γράψτε στα σχόλια αν πιστεύετε ότι η Ιταλία θα τα πάει τόσο καλά όσο πιστεύω εγώ, ή αν διαφωνείτε. Και τα λέμε στο επόμενο.